Με τον πλέον δραματικό τρόπο εξελίσσεται η ενδοοικογενειακή τραγωδία στο Μωρόνι της Μεσαράς. Ο 50χρονος που είχε δεχτεί άγρια επίθεση με μαχαίρι από τη βουλγάρα σύντροφό του πάνω σε καυγά, άφησε την τελευταία του πνοή στο Παγνί. Μετά από 47 ημέρες μάχης για να κρατηθεί στη ζωή, εξέπνευσε στη μονάδα εντατικής θεραπείας, δίνοντας νέα τροπή και στη δικαστική εξέλιξη της υπόθεσης. Η 40χρονη βουλγάρα σύντροφός του, οργισμένη από όσα φέρεται να είπε ο 50χρονος για την κόρη της, άρπαξε ένα μαχαίρι και του έκοψε το λαιμό απ' άκρης άκρη, προκαλώντας ένα σοκαριστικό λούτρο αίματος. Το θύμα είχε βγει στο δρόμο αιμόφυρτο ζητώντας βοήθεια, αφήνοντας από όπου πέρασε μία λίμνη αίματος. Τα ζευγάρια, όταν τσακώνονται, πρέπει να χωρίζουν. Οι σύντροφοι πρέπει να το διαλύουν ή να βρίσκουν τρόπο να καταγγέλνουν κακοποιητικές συμπεριφορές όταν υπάρχουν. Όταν υπάρχουν. Γιατί μπορούν να προκύψουν διάφορα. Είτε από την πλευρά του άντρα, είτε από την πλευρά της γυναίκας. Εδώ το έκανε μια γυναίκα. Αυτό. Οι ποινές είναι αυστηρές και το δικαστήριο δεν διστάζει να επιβάλλει τις ποινές αυτές. Στο πώς θα συνετίσει και πώς θα έχει συμπεριφορά ο καθένας ανάλογη με αυτή που πρέπει, έχει να κάνει με το χαρακτήρα του, με τις συνθήκες της ζωής του, με την ανατροφή του. Την ίδια στιγμή στο δικαστικό μέγαρο του Ηρακλείου εξελισσόταν παράλληλα δύο από τις πολύκροτες υποθέσεις που απασχολούν την τοπική κοινωνία του Ηρακλείου τα τελευταία 24 ώρα, προκαλώντας ανάλογο σοκ. 26χρονη εγκυμονούσα οδηγήθηκε το πρωί στον εισαγγελέα. Κατηγορείται ότι τα ξημερώματα χτύπησε ανελαίητα μερόπαλο τον 29χρονο σύντροφό της, τον οποίο κατηγόρησε και η ίδια για ενδοοικογενειακή βία. Είναι γενικά πολύ κατακριτέο το φαινόμενο. Δυστυχώς υπάρχει, θα υπάρχει. Δεν ξέρω, γνώμη μου είναι ότι πάντα υπήρχε. Απλά τώρα υπάρχει εντονότερη προβολή του φαινομένου. Η εξέλιξη λοιπόν, η σημερινή, νομίζω ότι έχει να κάνει με το ότι λύθηκαν τα στόματα και το ότι έγινε αυτεπάγγελτο πλέον το αδίκημα, οπότε μπορεί να καταγγελθεί και από οποιονδήποτε άλλο εκτός από το θύμα. Όπως φαίνεται, στις ώρες που μεσολάβησαν, το ζευγάρι άλλαξε γνώμη με συνέπεια να εμφανιστούν μαζί στο δικαστήριο, στηρίζοντας ο ένας τον άλλο. Η υπόθεσή τους παραπέμφθηκε να εξεταστεί μέσω της ποινικής διαμεσολάβησης. Εννοείται ότι υπάρχει, εννοείται, γιατί όλα έχουν δυσκολέψει. Και είναι μια αφορμή για να ξεσπάσουν και προβλήματα άλλα που υποβόσκουν, φαντάζομαι. Όλα βγαίνουν μετά. Βέβαια, δεν τα κάνουν μόνο οι άντρες, να πούμε την αλήθεια. Γιατί άκουσα και περιστατικό με γυναίκα. Δυστυχώς έγινε περισσότερο μετά το κορονοϊό και τις καραντίνες. Γιατί οι άνθρωποι μείνανε μέσα, άρχισαν να υπάρχουν δυστυχώς περισσότερα ψυχολογικά προβλήματα και κλείστηκαν στον εαυτό τους. Μαζί αποχώρησαν από το δικαστικό μέγαρο και οι δύο 56χρονες, οι οποίες πρωταγωνιστούν στην υπόθεση που σήκωσε στο πόδι την περιοχή της Νέας Αλικαρνασσού, εκεί όπου εκτυλίχθηκε η μεταξύ τους συμπλοκή. Οι δύο γυναίκες συνδέονται με σύμφωνο συμβίωσης και η μία κατηγόρησε την άλλη ότι της επιτέθηκε χτυπώντας της στο κεφάλι, ενώ φέρεται να την απείλησε και με μαχαίρι στο λαιμό. Η κατηγορούμενη αφέθηκε ελεύθερη με μοναδικό όρο την απαγόρευση εξόδου από τη χώρα, καθώς η σύντροφός της δήλωσε πεπισμένη ότι δεν είχε σκοπό να τη βλάψει και δεν επιθυμούσε μέσω της καταγγελίας της να τιμωρηθεί.